Καλησπέρα σε όλους από το κατάστημα Μαυρογιάννης. Σήμερα είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε δύο τυμπανοειδείς γεμιστήρες της εταιρείας Defense Sport χωρητικότητας 20 και 30 φυσικίων, καθώς πώς μπορούμε να τους γεμίσουμε, πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε το μυωτήρα από μέσα και πώς τους τοποθετούμε απάνω στο όπλο μας. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να τοποθετήσουμε τον τυμπανοειδή γεμιστήρα μας στην καραμπίνα μας. Κάπου εδώ να σημειωθεί ότι τέτοιοι γεμιστήρες ταιριάζουν μόνο και μόνο στα όπλα που παίρνουν σιδερένιο γεμιστήρα. Δεν μπορούν να τοποθετηθούν οι τυμπανοειδείς γεμιστήρες σε όπλα τα οποία παίρνουν πλαστικό γεμιστήρα. Οπότε έχουμε το όπλο μας, παίρνουμε για αρχή τον 20 χοχλία μας και τον τοποθετούμε από κάτω. Μοιάζει κάπως έτσι πάνω στο όπλο. Έτσι. Και γενικά είναι μπαμπάτσικος. Εδώ μπορούμε να τον δούμε και σε μία επόμηση, πως φαίνεται. Πάμε τώρα να δούμε και το θηρίο, το οποίο παίρνει 30 φυσίγγια. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι το θηρίο των 30 φυσικίων. Πάρα πολύ όμορφος, στιβαρή κατασκευή, ωραίος γεμιστήρας, κάπως έτσι δείχνει απάνω στο όπλο. Συν ότι μπορεί εύκολα να γίνει και stand για την καραμπίνα σας, καθώς έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε το μυωτήρα μέσα από τον τυμπανοειδή γεμιστήρα. Μέσα στη συσκευασία, καθώς την ανοίγουμε, θα συναντήσουμε αυτό εδώ το εργαλείο, το οποίο θα μας βοηθήσει στο να αφαιρέσουμε το μυωτήρα από το όπλο μας. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το εργαλείο μας, το οποίο θα μας κάνει τη ζωή εύκολη ώστε να λύσουμε και να αφαιρέσουμε το μυωτήρα μας. Έχει κάποιες εγκοπές από εδώ, τοποθετούμε, γυρίζουμε και αφαιρούμε το πρώτο καπάκι. Αφού αφαιρέσουμε το πρώτο καπάκι, βλέπουμε ότι έχουμε μία υποδοχή για Allen, ερχόμαστε και ξεβιδώνουμε το Allen στο εσωτερικό. Αφού τοποθετήσουμε το ειδικό εργαλείο που μας προσφέρει η εταιρεία, λύνουμε και αφαιρούμε το αλενάκι μας και το παίρνουμε εδώ. Πιάνουμε με τα δύο χέρια προσεκτικά όλο το καπάκι από πάνω και με μερικές ήρεμες κινήσεις το αφαιρούμε. Αφού αφαιρέσουμε και αυτό το καπάκι, ερχόμαστε εδώ και συναντάμε αυτή τη βίδα κάπου εδώ. Ουσιαστικά αυτός είναι ο μυωτήρας στη συγκεκριμένη γεμιστήρα, καθώς σας επιτρέπει να κάνει μια κίνηση από εδώ μέχρι εδώ, με αποτέλεσμα να τοποθετούνται μόνο δύο φυσίγγια στο εσωτερικό της. Αν όμως έρθουμε και την ξεβιδώσουμε με αυτό εδώ, κάπως έτσι, την πιάνουμε πολύ προσεκτικά και την αφαιρούμε. Αφήνουμε λοιπόν και τα δύο κάτω, ξαναπαίρνουμε το καπάκι μας, το βάζουμε πίσω στη θέση του, τοποθετούμε ξανά και βιδώνουμε. Κάπου εδώ να σημειώσω ότι δεν θέλει υπερβολικά πολύ σφίξιμο, καθώς το λίγο είναι αρκετό. Παίρνουμε το καπάκι, το τοποθετούμε πίσω, παίρνουμε το ανταπτοράκι, το τοποθετούμε απάνω εδώ, στρίβουμε και βιδώσαμε. Κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι. Από εδώ στρίβοντας τοποθετούμε όλα τα φυσίγγια στο εσωτερικό. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ένα σωστό γέμισμα και κάπου εδώ να σημειώσω ότι ο μυωτήρας αφαιρείται αποκλειστικά και μόνο εντός του σκοπευτηρίου. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το γεμίσουμε. Έχουμε τα φυσίγγια μας από εδώ, τραβώντας το μοχλό, κρατάμε φυσίγγι, τραβάμε και τοποθετούμε. Τραβάμε και τοποθετούμε. Χωρίς καμία πίεση, χωρίς καμία δυσκολία, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να γυρίσουμε αυτό και απλά να αφήσουμε το φυσίγγιο μέσα. Θα ήθελα για την ομαλή λειτουργία όσο εγώ γεμίζω να υπενθυμίσω ότι όταν έχουμε τοποθετήσει μερικά φυσίγγια, το ιδανικό είναι να πιάσουμε και να ρίξουμε μπροστά το γεμιστήρα μας, να κάνουμε μία περιστροφή
ώστε να σιγουρευτούμε ότι όλα μας τα φυσίγγια ακουμπάνε τέλεια μπροστά και δεν εμποδίζουν καθόλου το χοχλία μας να τα περάσει στο εσωτερικό. Αφού λοιπόν έρθουμε, συνεχίζουμε, τοποθετούμε πανεύκολα, χωρίς καμία δυσκολία τα φυσίγγια μας και τα ρίχνουμε μπροστά για να μπορέσει να τα πάρει στο εσωτερικό όμορφα. Ρίχνουμε μπροστά, τραβάμε και συνεχίζουμε. Έτσι, πολύ γρήγορα και εύκολα τοποθετούμε τα φυσίγγια στο εσωτερικό χωρίς καμία δυσκολία και το αποτέλεσμα φαίνεται καθαρά. Τα φυσίγγια μας περνάνε όμορφα και ωραία στο εσωτερικό του γεμιστήρα χωρίς καμία δυσκολία. Ακόμα και τώρα που έχουμε φτάσει σχεδόν τα 25 φυσίγγια, είμαστε έτοιμοι. Έχουμε τοποθετήσει μέσα 25 φυσίγγια. Ένα κουτί φυσίγγια είναι αυτή τη στιγμή στο εσωτερικό αυτού του γεμιστήρα. Οπότε είμαστε έτοιμοι να χρησιμοποιήσουμε το γεμιστήρα μας. Πάμε τώρα να κάνουμε μία αφαίρεση φυσιγγίων για να τοποθετήσουμε ξανά το γεμιστήρα μας απάνω στο όπλο και να κλείσουμε. Τραβώντας κάτω απλά αφαιρούμε. Εύκολα, γρήγορα, ξανά. Να σημειώσουμε ότι τους γεμιστήρες αυτούς μπορείτε να τους βρείτε στο site μας arvila.gr σε πολύ προσιτές τιμές, και τον 30 αλλά και τον 20, οι οποίοι είναι δύο γεμιστήρες πολύ καλής κατασκευής και ποιότητας. Είμαστε έτοιμοι, αφαιρέσαμε όλα μας τα φυσίγγια και πάμε μία στα γρήγορα να ξανατοποθετήσουμε το μυωτήρα μας στο εσωτερικό. Αφαιρούμε, τοποθετούμε, ξεβιδώνουμε γρήγορα πανεύκολα. Παίρνουμε τη βιδούλα μας, βιδώνουμε το μυωτήρα μας. Θέλουμε να έρθει flat, η βίδα μας να είναι flat μαζί με το υπόλοιπο καπάκι. Παίρνουμε ξανά, τοποθετούμε πίσω, βάζουμε τη ροδέλα, παίρνουμε τη βίδα μας, τη βάζουμε εδώ και βιδώνουμε. Καπάκι πίσω, μισή περιστροφή και πλέον ο γεμιστήρα μας παίρνει μέσα δύο μονάχα φυσίγγια. Δεν πάει παρακάτω. 1, 2, το τρίτο δεν χωράει. Αυτή λοιπόν ήταν η παρουσίαση για τους τυμπανοειδείς γεμιστήρες. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Τους γεμιστήρες μπορείτε να τους βρείτε στο www.arvila.gr. Διαφορετικά μπορείτε να μας καλέσετε για να βάλετε τη δική σας παραγγελία. Κάντε μας ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι και αφήστε μας ένα σχόλιο να μας πείτε πώς σας φάνηκαν οι συγκεκριμένοι γεμιστήρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.